Μύριζες μούχλα, ξυνήλα και κλανιά. Ενώ εσύ μυρίζεις βόλεψη. Ξεκίνησες φτωχή, μελαχρινή, άσημη, δευτεράντζα. Βρώμαγε το χνότο σου απ' την πείνα και μάζευες κοιτά τ' άλλο για να προκόψεις. Μας έπαιξες τη μαλακία. Μας έπαιξες την κοροϊδία. Τα δικά σου. Αλλά η πόλη φταίει που σου δίνει και μισθό για να στραβώνεις τα παιδιά. Και τι έχεις Μαρία εσύ να πεις αυτό το τζόβενο. Μας φτιάχνει το ξινόχαλα. Πες εγώ θα το σώσω το παλικάρι. Αγόρι μου εσύ. Να ρωτήσω τη γλώσσα του. Να γίνει κοντή. Να δω, να μην λέει ξενόφερτες αρλούμπες και μεταμοντερνιές. Έλα κοντά μου αγόρι μου κι ας την αυτή να βράζεις το ζουμίτι. Να αγγίζεις το αγνό παιδί. Να το βρωμίσεις εδώ αγόρι μου. Εσύ δικαιολόγε. Πες μας πώς δίδασκαν σε εκείνα τα παλιά σχολιά. Και εσύ άδικελόγε, μίλα μας για το σχολείο του Πάτε Αλέστη. Επιθυμώ να εκθέσω τις απόψεις μου. Το ίδιο κι εγώ. Εμπρός. Ποια θα μιλήσει πρώτη. Ας πάρει το λόγο πρώτη αυτή. Ας με σε χθέσει τις παρελαπίπες της. Μετά θα ρίξω 2-3 κουλάτες θεωρίες περιπαιδείας, παραπαιδείας, παιδαγωγικής, αεροτεωρίας και lifestyle. Και θα την απενεργοποιήσω. Απλό. Επιστρατεύστε σοφίες, φαντασία, εξυπνάδα και συναίσθημα. Ο καλύτερος θα αποδειχτεί αναμφισβήτητα. Κινδυνεύει η σοφία, η παιδεία, η κουλτούρα. Εσύ δικαιολόγε, δείξε μας τις αρετές του μέτρου, της λογικής, του φάδου, Της λιτότητας. της πειθαρχίας. Θα σας μιλήσω για την παλιά εκπαίδευση. Αυτήν που δίδασκαν οι πατεράδες μας στο σχολαρχείο. Μου ξινός. Τότε που βάση της εκπαίδευσης ήταν η ηθική και ο σεβασμός στη γνώση. Τα παιδιά κάθονταν σούζα, περπατούσαν σεμνά. Παρεούνες, με πουλάκια, κολαράκια, αδερταφόρα. Παίρνανε του σχολείου την ανηφόρα, γράφοντας τη χοροδία, τραγουδούσαν φούρια. Και δεν πιάναν στη ζούλα ο ένας το πουλί του άλλου και του διπλανού τον κόλο στο κάτω, ρε.